Το βράδυ της 23ης Αυγούστου 2022, η 56 ετών Αλεσάνδρα Ματεότζη επέστρεφε στο σπίτι της. Ζούσε στο βόρειο τμήμα της Μπολόνιας, στη Βία ντελ'Αρκομπαλένο, σε μια τυπική πολυκατοικία. Ήταν περίπου 9 η ώρα το βράδυ. Εκείνη την ώρα μιλούσε στο τηλέφωνο με τη μικρότερη αδερφή της. Όλα κυλούσαν ήρεμα και φυσιολογικά. Τίποτα δεν προμήνυε προβλήματα. Κάποια στιγμή η σύνδεση διακόπηκε και το τηλέφωνο γέμισε με ενοχλητικούς ήχους, γρήγορα βήματα, χτυπήματα και έναν θόρυβο σαν πάλι. Τότε η αδερφή άκουσε κραυγές, στις οποίες ακουγόταν καθαρά ο φόβος και ο πανικός. Όλα συνέβησαν πολύ γρήγορα και σύντομα η συζήτηση τελικά διακόπηκε. Η αδερφή κάλεσε αμέσως την αστυνομία και τους είπε τι είχε ακούσει. Την ίδια στιγμή οι ένοικοι του κτηρίου άρχισαν να βγαίνουν στο δρόμο, ανησυχώντας για το τι συνέβαινε. Κάποιοι προσπάθησαν να βοηθήσουν, αλλά η κατάσταση εξελισσόταν ραγδαία. Λίγα λεπτά αργότερα η αστυνομία έφτασε στο σημείο, αλλά δεν έπιασε κανέναν. Ήταν ήσυχα και γαλήνια κοντά στην είσοδο. Τι ακριβώς είχε συμβεί, μάθαμε αργότερα. Η Αλεσάνδρα Ματεότζη γεννήθηκε και έζησε στην Ιταλία. Ήταν 56 ετών. Εργαζόταν ως αντιπρόσωπος πωλήσεων σε κατάστημα γυναικείων ενδυμάτων. Η εργασία της σχετιζόταν με τη μόδα, ένας τομέας που της άρεσε πολύ. Η Αλεσάνδρα ήταν γνωστή για την ακρίβεια, την τάξη και την προσοχή της στους πελάτες. Ήταν σεβαστή για τον ήρεμο χαρακτήρα της, την υπευθυνότητα και την ευγένειά της. Οι κοντινοί της άνθρωποι την περιέγραφαν ως φιλική, διακριτική και συγκεντρωμένη. Προσπαθούσε πάντα να φροντίζει τους άλλους και να διατηρεί θερμές σχέσεις με την οικογένειά της. Ήταν ιδιαίτερα δεμένη με τη μητέρα της, η οποία τα τελευταία χρόνια ζούσε σε οίκο ευγυρίας και χρειαζόταν συνεχή βοήθεια. Η Αλεσάνδρα την επισκεπτόταν τακτικά. Τα 2 τελευταία χρόνια της ζωής της ήταν ιδιαίτερα δύσκολα. Ο πατέρας της ήταν σοβαρά άρρωστος και όλες οι έγνοιες έπεσαν στους ώμους της Αλεσάνδρας. Αφοσιώθηκε πλήρως στη φροντίδα του και ήταν δίπλα του μέχρι το τέλος, παρέχοντας του φροντίδα και υποστήριξη. Μετά το θάνατό του ήταν δύσκολο για εκείνη να επιστρέψει στους κανονικούς ρυθμούς της ζωής. Η συναισθηματική εξουθένωση άλλαξε τις απόψεις της, αποσύρθηκε και σταμάτησε να αναζητά νέες γνωριμίες παρά τις παρακλήσεις των οικείων της. Η Αλεσάνδρα ήταν επίσης κοντά στη μικρότερη αδερφή της, Στεφανία. Συνομιλούσαν καθημερινά, μοιράζονταν νέα, σχέδια και συζητούσαν προσωπικά θέματα. Ο δεσμός τους ήταν πολύ ισχυρός, βασισμένος στην εμπιστοσύνη και την κατανόηση. Η Στεφανία ήταν αυτή που πάντα υποστήριζε την Αλεσάνδρα και τη βοηθούσε να αντιμετωπίσει τις δυσκολίες. Η Αλεσάνδρα ήταν ενεργή στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Οι λογαριασμοί της περιείχαν φωτογραφίες από εκδηλώσεις, ταξίδια και εργάσιμες ημέρες. Μοιραζόταν εικόνες, δημοσίευε φωτογραφίες της με μοντέρνα ρούχα, αναρτούσε φωτογραφίες από βόλτες και οικογενειακές συγκεντρώσεις. Ζούσε μια ήρεμη, αλλά όχι απομονωμένη ζωή. Δεν ήταν ερημίτισσα, αλλά ούτε και αναζητούσε υπερβολική κοινωνικοποίηση. Δεν την ενδιέφεραν τα θορυβώδη πάρτι ή οι αυθόρμητες γνωριμίες. Μετά την απώλεια του πατέρα της και την επιδείνωση της κατάστασης της μητέρας της, ο κοινωνικός της κύκλος περιορίστηκε, αλλά της τέριαζε. Το ωράριο εργασίας, η φροντίδα της μητέρας της, η καθημερινή επικοινωνία με την αδερφή της και η φροντίδα του κατοικίδιου ζώου της διαμόρφωσαν τη σταθερή και τακτοποιημένη πραγματικότητά της. Κάποια στιγμή όμως όλα άλλαξαν. Μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης μπήκε στη ζωή της ένας άντρας που ξεκίνησε με προσοχή και υποστήριξη και στη συνέχεια κατέστρεψε εντελώς τον προσωπικό της χώρο και τον ασφαλή κόσμο της. Ο Τζιοβάνι Παντοβάνι ήταν επαγγελματίας ποδοσφαιριστής και μοντέλο μερικής απασχόλησης. Γεννήθηκε στο Αγκριγέντο και ήταν 26 ετών όταν γνώρισε την Αλεσάνδρα. Εκείνη την εποχή ήταν μέλος του ποδοσφαιρικού συλλόγου. Δεν υπήρξαν σκάνδαλα ή δημόσιες συγκρούσεις στη βιογραφία του. Οπτικά έκανε θετική εντύπωση.
αθλητική σωματική διάπλαση, περιποιημένη εμφάνιση, αυτοπεποίθηση, νέος, ενεργητικός και δραστήριος στο δημόσιο χώρο. Ο Παντοβάνη είχε μια πολύ άσχολη ζωή στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ανέβαζε τακτικά φωτογραφίες από προπονήσεις, φωτογραφίσεις μοντέλων και ταξίδια. Οι σελίδες του προσέλκυαν το ενδιαφέρον κυρίως από γυναίκες και συγκέντρωναν μεγάλο αριθμό αρέσεις και σχολείων. Φαινόταν ανοιχτός, προσιτός και φιλικός. Με την πρώτη ματιά, ένας τυπικός εκπρόσωπος μιας γενιάς νέων ανθρώπων που συνδυάζει τη σωματική δραστηριότητα και την οπτική έκφραση. Η διαδικτυακή του συμπεριφορά δεν ήταν ύποπτη ή ανησυχητική. Αντιθέτως, διαμόρφωσε την εικόνα ενός ισορροπημένου και κοινωνικού ανθρώπου. Η Αλεσάνδρα παρατήρησε το προφίλ του το καλοκαίρι του 2021. Η επικοινωνία ξεκίνησε ψηφιακά, όπως συμβαίνει συχνά στις μέρες μας. Η διαφορά ηλικίας ήταν 30 χρόνια, αλλά εξωτερικά και στον τρόπο ζωής του, ο Παντοβάνη φαινόταν ώριμος. Στην αρχική φάση ήταν ενδιαφερόμενος, ειλικρινής και ικανός να διατηρήσει έναν διάλογο. Για την Αλεσάνδρα, η οποία δεν ήταν πρόθυμη για νέες ρομαντικές επαφές, μια τέτοια επικοινωνία ήταν απροσδόκητη, αλλά όχι ανησυχητική. Στη συνομιλία αυτή άγγιξε ένα προσωπικό θέμα, τα προβλήματα υγείας που είχε υποστεί νωρίτερα. Η Αλεσάνδρα τον συμπόνεσε. Η αδερφή Στεφανία σημείωσε αργότερα ότι ήταν η συναισθηματική της ανταπόκριση που ενθάρρυνε την Αλεσάνδρα να έρθει πιο κοντά της. Σταδιακά η επικοινωνία τους έφτασε στο επίπεδο της συνεχούς επαφής. Αλληλογραφούσαν τακτικά, τηλεφωνούσαν ο ένας στον άλλον, αντάλλασαν φωτογραφίες, τη ρωτούσε πώς ήταν η μέρα της, μοιραζόταν την εκπαίδευση του και τις επιτυχίες του. Τα μηνύματά του ήταν θερμά, ακόμη και ντροπαλά στην αρχή. Ευχαρίστησε την Αλεσάνδρα για την κατανόησή της και εκμυστηρεύτηκε ότι απολάμβανε την επαφή μαζί της. Υπήρχε πολλή καθημερινότητα σε αυτό, αλλά όχι ψέμα. Όταν συναντήθηκαν για πρώτη φορά από κοντά, ο Παντοβάνη ήταν ευγενικός, ήρεμος και προσεκτικός. Δεν έδειξε καμία βιασύνη ή πίεση. Ήρθε από άλλη πόλη για να περάσει λίγες μέρες μαζί της. Κατά τη διάρκεια αυτής της επίσκεψης γνώρισε το σπίτι της, τη ζωή της, το περιβάλλον της. Σεβάστηκε τα προσωπικά της όρια. Τότε ήταν που προσφέρθηκε να επισκεφτεί τη μητέρα της στο γυροκομείο. Μια χειρονομία που έκανε μεγάλη εντύπωση. Έδειξε ότι ήταν έτοιμος να αποδεχτεί τη ζωή της, όπως ήταν. Οι συναντήσεις αυτές επαναλήφθηκαν. Όταν βρισκόταν στην Πολόνια, περνούσαν χρόνο μαζί, σε περιπάτους, σε ταξίδια στην πόλη. Ο Παντοβάνη συνόδευε την Αλεσάνδρα στις καθημερινές δραστηριότητες. Ενδιαφερόταν για ό,τι ήταν σημαντικό για εκείνη. Έβγαζε φωτογραφίες μαζί της, δημοσίευε κοινές αναρτήσεις και έγραφε λόγια ενθάρρυνσης σε ιδιωτικά μηνύματα. Θαύμαζε την εμφάνισή της, τον τρόπο που νοιαζόταν για τους άλλους, τον τρόπο που είχε τον έλεγχο. Η Αλεσάνδρα άρχισε να βλέπει τον Παντοβάνη ως στήριγμα, ως κάποιον με τον οποίο μπορούσε να μοιραστεί τις σκέψεις της, χωρίς να φοβάται την κριτική. Οι συζητήσεις τους κυμαίνονταν από τα τετριμμένα μέχρι τα προσωπικά. Της έδινε μικρά δώρα, της έστελνε μηνύματα τα πρωινά, της έγραφε πριν κοιμηθεί. Δεν ήταν ενοχλητικός. Δεν ήταν ελεκτικός. Ήταν κοντά αλλά σε άνετη απόσταση. Φαινόταν προσεκτικός και συναισθηματικά ευαίσθητος. Ωστόσο, μετά από μερικούς μήνες, η κατάσταση άρχισε να αλλάζει. Τα πρώτα ανησυχητικά σημάδια εμφανίστηκαν μετά την περίοδο της πρωτοχρονιάς. Σταδιακά η συμπεριφορά του Παντοβάνη έγινε μονική. Άρχισε να τηλεφωνεί συχνότερα από το συνηθισμένο, να παρακολουθεί με ποιους συναναστρεφόταν η Αλεσάνδρα και να ρωτά για την καθημερινότητά της. Οι συνήθεις συζητήσεις μετατράπηκαν σε ανακρίσεις. Η δυσπιστία φάνηκε στις ερωτήσεις του. Υποπτευόταν ότι τον είχε απατήσει. Αυτές οι ιδέες εμφανίζονταν όλο και πιο συχνά. Μιλούσε γι' αυτό όχι μόνο σε αυτήν, αλλά και στην αδερφή της. Τηλεφώνησε στη Στεφανία και τη ζήτησε να πάρει το μέρος του. Πρώτα ήταν οι αμφιβολίες, μετά οι σταθερές πεποιθήσεις. Η Στεφανία παρατήρησε ότι οι κλήσεις του γίνονταν όλο και πιο επιθετικές. Φώναζε, κατηγορούσε, δεν επέτρεπε καμία αντίρρηση. Η επαφή μαζί του γινόταν συναισθηματικά εξαντλητική. Η Στεφανία σταμάτησε να επικοινωνεί μαζί του και η Αλεσάνδρα δεν ακολούθησε αμέσως το παράδειγμά της. Παρά την επιδείνωση της συμπεριφοράς του, συνέχισε να διατηρεί τη σχέση, ελπίζοντας σε βελτίωση. Δεν έλαβε δραστικά μέτρα και προσπάθησε να επιλύσει τη διαμάχη χωρίς να κλιμακώσει την κατάσταση. Αλλά ο Παντοβάνη παραβίαζε όλο και περισσότερο τα όρια.
Η αμοιβαία εμπιστοσύνη εξαφανίστηκε. Ζήλευε κάθε επαφή με άλλους ανθρώπους. Απαιτούσε εξηγήσεις ακόμη και για ουδέτερες αναρτήσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Άρχισε να προβάλλει αξιώσεις για αρέσει και σχόλια. Η σχέση τους γινόταν όλο και πιο τεταμένη. Τηλεφωνούσε τη νύχτα, έστελνε μηνύματα χωρίς λόγο. Δημιουργούσε καταστάσεις που απαιτούσαν άμεση ανταπόκριση. Η συμπεριφορά του είχε χάσει τη συνοχή της. Εναλλασσόταν μεταξύ διεκδικητικότητας και εκκλήσεων για συγχώρεση. Η Αλεσάνδρα άρχισε να συνειδητοποιεί ότι έχανε τον έλεγχο της κατάστασης, αλλά ταυτόχρονα δεν έβλεπε καμία άμεση λύση. Είχε ήδη γίνει μέρος της καθημερινότητάς της, αιμονική, ιστερική, απαιτητική. Στις αρχές του 2022, ο Τζιοβάνι Παντοβάνι προχώρησε σε ενέργειες πέρα από την προσωπική πίεση. Μετά από άλλη μια επίσκεψή του στο σπίτι της Αλεσάνδρας, εκείνη ανακάλυψε ότι η πρόσβαση στους ψηφιακούς της λογαριασμούς είχε τροποποιηθεί. Οι κωδικοί πρόσβασης ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και μέσων κοινωνικής δικτύωσης παραβιάστηκαν. Οι νέοι συνδυασμοί είχαν άμεση σύνδεση με ονόματα και θέματα που σχετίζονται με τον Παντοβάνι. Αυτό την οδήγησε στο συμπέρασμα ότι είχε αποκτήσει πρόσβαση στον υπολογιστή της και είχε επαναδιαμορφώσει τους λογαριασμούς υπό τον έλεγχό του. Οι ενέργειές του δεν περιορίζονταν σε τεχνικές παρεμβάσεις. Παράλληλα, η Αλεσάνδρα παρατήρησε ότι το WhatsApp Messenger της ήταν συνδεδεμένο σε μια συσκευή τρίτου μέρους. Αποκάλυψε την παρουσία μιας εγκατεστημένης εφαρμογής κατασκοπίας που του επέτρεπε να παρακολουθεί την αλληλογραφία της, να βλέπει το ιστορικό των μηνυμάτων της και να ανακαλύπτει με ποιον επικοινωνούσε σε πραγματικό χρόνο. Αυτό σήμαινε ότι ο Παντοβάνι την παρακολουθούσε εξ αποστάσεως. Παρακολουθούσε τη διαδικτυακή της δραστηριότητα και είχε πρόσβαση στις προσωπικές της πληροφορίες χωρίς εξουσιοδότηση. Η παρακολούθηση αυτή δεν ήταν τυχαία, αλλά συστηματική. Ταυτόχρονα αύξησε την πίεση με τη χρήση τεχνικών καθημερινής παρακολούθησης. Απέτησε από την Αλεσάνδρα να στέλνει βίντεο από το περιβάλλον της κάθε 10 λεπτά. Χρησιμοποιούσε αυτά τα σύντομα βίντεο ως απόδειξη της θέσης και των ενεργειών της. Η άρνηση τον έκανε να γίνει επιθετικός. Απείλησε να τερματίσει τη σχέση, την κατηγόρησε για εξαπάτηση και επέμενε στη συνεχή λογοδοσία. Η μορφή αυτών των απαιτήσεων γινόταν όλο και πιο αυταρχική. Η Αλεσάνδρα άρχισε να αισθάνεται σαν αντικείμενο παρακολούθησης και όχι σαν σύντροφο σε μια σχέση. Αργότερα προέκυψε ότι ο Παντοβάνι είχε πρόσβαση όχι μόνο στο τηλέφωνό της, αλλά και στο σύστημα κλειστού κυκλώματος παρακολούθησης του σπιτιού της. Κατάφερε να συνδεθεί στις κάμερες και να την παρακολουθεί σε πραγματικό χρόνο. Μία από τις σωζόμενες αλληλογραφίες με τη μητέρα του το επιβεβαίωσε. Έστειλε ένα στιγμιότυπο της εικόνας της Αλεσάνδρας από τις κάμερες παρακολούθησης. Αυτός ήταν άλλος ένας κρίκος στην αλυσίδα των παραβιάσεων της ιδιωτικής ζωής. Η Αλεσάνδρα δεν είχε συνειδητοποιήσει πόσο βαθιά είχε διεισδύσει στην προσωπική της ζωή. Κατά το δεύτερο εξάμηνο του 2022, η συμπεριφορά του Τζοβάνι έγινε απροκάλυπτα επιθετική. Άρχισε να παρακολουθεί την Αλεσάνδρα όχι μόνο στον ψηφιακό χώρο, αλλά και στην πραγματική ζωή. Η εμφάνισή του στο σπίτι της έγινε τακτικό φαινόμενο, αλλά χωρίς προειδοποίηση. Ερχόταν σε απροσδιόριστες ώρες, περιμένοντας την επιστροφή της. Έμενε κοντά στην είσοδο, παρακολουθώντας τα παράθυρα. Δεν αισθανόταν πλέον ασφαλής ούτε στη γειτονιά της. Οι γείτονες παρατηρούσαν τον άντρα επανειλημμένα. Ένας από τους κατοίκους ανέφερε ότι είδε έναν άντρα να προσπαθεί να εισέλθει στον περίβολο. Μία άλλη φορά εντοπίστηκε στην οροφή ενός κτηρίου. Η Αλεσάνδρα ζήτησε προσωπικά από τους γείτονές της να μην ανοίξουν την πόρτα αν δουν τον Τζοβάνι στην είσοδο. Τα αιτήματα αυτά οφείλονταν στο συνεχή φόβο και την έλλειψη εμπιστοσύνης ότι θα περιοριζόταν στην απλή παρατήρηση. Δεν κρύβοταν πλέον. Με την πάρδο του χρόνου, ο Παντοβάνι άρχισε να καταστρέφει την περιουσία της Αλεσάνδρας. Υπήρχαν περιπτώσεις ζημιών στο αυτοκίνητο. Ένα από τα επεισόδια αφορούσε το κόψιμο των καλωδίων που ήταν υπεύθυνα για το φωτισμό. Επίσης, αποσύνδεσε την παροχή ηλεκτρικού ρεύματος στο διαμέρισμα, ξεβιδώνοντας τις ασφάλειες. Χρησιμοποίησε τις ενέργειες αυτές ως πρόσχημα για να αναγκάσει την Αλεσάνδρα να εγκαταλείψει το διαμέρισμα. Προσπάθησε να δημιουργήσει μια κατάσταση κατά την οποία εκείνη θα έφευγε από τις εγκαταστάσεις και θα μπορούσε να τη συναντήσει χωρίς μάρτυρες. Η ψυχολογική κατάσταση της Αλεσάνδρας επιδεινώθηκε δραματικά. Ζούσε σε συνεχή ένταση. Κάθε μέρα ένιωθε φόβο όταν έμπαινε σε ένα κτίριο.
Όταν οδηγούσε στο σπίτι, όταν άνοιγε ένα παράθυρο, άρχισε να κουβαλάει ένα δοχείο αερίου στην τσάντα της. Δεν είχε λάβει τέτοια μέτρα στο παρελθόν. Έλεγε στους οικείους της ότι φοβόταν να πάει στο σπίτι της. Ο πανικός έγινε καθημερινό κομμάτι της ζωής της. Για να νιώθει ασφαλής για λίγο, έμενε κατά καιρούς με την αδερφή της. Η Στεφανία την αποδέχτηκε, παρά την εσωτερική της ανησυχία. Αλλά ακόμη και αυτές τις ημέρες, η Αλεσάνδρα δεν μπορούσε να μείνει μακριά από το σπίτι για πολύ. Κρατούσε στο διαμέρισμά της το σκύλο της, για τον οποίο ένιωθε βαθιά αγάπη. Η επιστροφή στον εαυτό της ήταν απαραίτητη παρά τον κίνδυνο. Δεν μπορούσε να εγκαταλείψει εντελώς την κατοικία της. Αυτό την καθιστούσε ευάλωτη και περιόριζε την ικανότητά της να ξεφύγει εντελώς από τις διώξεις. Η περίοδος από τον Ιούλιο έως τον Αύγουστο ήταν ιδιαίτερα αγχωτική. Η Αλεσάνδρα συνειδητοποίησε ότι η ζωή της βρισκόταν σε κίνδυνο. Μοιράστηκε τις εμπειρίες της με την αδερφή της, περιγράφοντας συγκεκριμένα επεισόδια επιθετικότητας. Παρ' όλα αυτά, μέχρι τον τελικό χωρισμό, συνέχισε να αναζητά συμβιβασμούς. Η γυναίκα προσπαθούσε να αποφεύγει τις συγκρούσεις και ήλπιζε ότι η συμπεριφορά του Παντοβάνη θα άλλαζε. Ωστόσο, η αιμονή του μόνο αυξανόταν. Δεν έβλεπε την αποβολή ως όριο, αλλά την έβλεπε ως προσωπική ταπείνωση. Μπροστά στην αυξανόμενη απειλή, η Αλεσάνδρα αποφάσισε να αναζητήσει προστασία. Στις 29 Ιουλίου 2022 υπέβαλε την πρώτη της επίσημη αναφορά στην αστυνομία. Σε αυτό περιέγραφε λεπτομερώς τη συμπεριφορά του Παντοβάνη, εστιάζοντας στην παρενόχληση, την παραβίαση της ιδιωτικής ζωής και τη συνεχή απειλή. Το γραπτό υλικό συνοδευόταν από αποδεικτικά στοιχεία. Παρουσίασε στιγμιότυπα οθόνης των άμεσα απειλητικών μηνυμάτων και κατέγραψε τις περιπτώσεις που εμφανίστηκε στο σπίτι της. Παρά την έκκληση, δεν ελήφθη καμία άμεση δράση. Οι επόμενες εβδομάδες πέρασαν με αγωνία. Συνέχισε να βιώνει φόβο και άγχος, αλλά δεν σταμάτησε να επικοινωνεί με τις αρχές. Στις 3 Αυγούστου, η Αλεσάνδρα ήρθε ξανά στο τμήμα και έδωσε πιο λεπτομερείς εξηγήσεις. Διευκρίνησε λεπτομέρειες, παρήχε πρόσθετο υλικό και μίλησε για τη συνέχιση της παρενόχλησης. Ωστόσο, οι δηλώσεις της παρέμειναν στο στάδιο της συλλογής πληροφοριών. Δεν ελήφθη καμία απόφαση σχετικά με την προστασία. Στις 8 Αυγούστου πήγε και πάλι στην αστυνομία. Σε εκείνο το σημείο η δίωξη δεν σταμάτησε. Ο Παντοβάνης συνέχισε να βρίσκεται σε κοντινή απόσταση από την κατοικία της. Προσπαθούσε να εισέλθει και να διαταράξει την ειρήνη. Η Αλεσάνδρα εξέφρασε την ανησυχία της ότι η κατάσταση θα μπορούσε να ξεφύγει από τον έλεγχο. Κατέγραψε συγκεκριμένα επεισόδια, διακοπές ρεύματος, ζημιές στο αυτοκίνητο, προσπάθειες πρόσβασης στο διαμέρισμα. Όλα αυτά συνοδεύονταν από μηνύματα με σαφή επιθετική χρειά. Στις 13 Αυγούστου πραγματοποιήθηκε η 4η συνάντηση με αξιωματούχους των αρχών επιβολής του νόμου. Η Αλεσάνδρα επανέλαβε ότι φοβόταν για τη ζωή της. Σε δήλωσή της, ανέφερε ρητά ότι ο Παντοβάνης συνεχίζει να την παρακολουθεί, παρεμβαίνοντας στην καθημερινή της ζωή, εμφανιζόμενος στο σπίτι της και χρησιμοποιώντας τεχνικά μέσα για παρακολούθηση. Στη δικογραφία της υπόθεσης εμφανίστηκαν άμεσα αποσπάσματα και μηνύματα, με απειλητικό τόνο που δεν άφηνε καμία αμφιβολία. Η Αλεσάνδρα ανέφερε ανοιχτά «Δεν θέλω να πεθάνω». Η φράση αυτή αντανακλούσε την κατάσταση στην οποία βρισκόταν. Οι επίσημες απαντήσεις της αστυνομίας δεν περιείχαν συγκεκριμένες υποσχέσεις, δεν ελήφθησαν πραγματικά μέτρα. Οι αρχές δεν κίνησαν διαδικασία περιοριστικών μέτρων, δεν απίθυναν προειδοποίηση στον παρενοχλούντα, δεν οργάνωσαν επιτήρηση της κατοικίας. Οι εκπρόσωποι του οργανισμού επικαλέστηκαν τις ισχύουσες διαδικασίες και την ανάγκη συλλογής μαρτυριών. Παράλληλα, οι καταγγελίες της Αλεσάνδρα περιείχαν ήδη στοιχεία για απόπειρα εισβολής, παρακολούθηση, ζημιές σε περιουσιακά στοιχεία και διακοπή της παροχής ηλεκτρικού ρεύματος. Η έρευνα αναφέρθηκε στην απουσία των μαρτύρων που βρίσκονταν σε διακοπές. Εξαιτίας αυτού, η εξέταση του θέματος καθυστέρησε. Ορισμένοι εκπρόσωποι της εισαγγελίας υποστήριξαν ότι η αίτηση δεν περιείχε ενδείξεις άμεσης απειλής για τη ζωή, καθώς δεν υπήρχαν περιπτώσεις άμεσης σωματικής βίας. Οι αρχές δεν θεώρησαν ότι η κατάσταση ήταν επίγουσα, υπονοώντας ότι επρόκειτο απλώς για μία πράξη παρενόχλησης. Αυτή η προσέγγιση αποτέλεσε βασικό παράγοντα στην εξέλιξη της τραγωδίας. Η Αλεσάνδρα κατέφυγε σε όλα τα διαθέσιμα μέσα άμυνας. Ζήτησε βοήθεια. Κατέγραψε τι συνέβαινε. Προειδοποίησε για ενδεχόμενο κίνδυνο. Τα γεγονότα εξελίχθηκαν γρήγορα.
αλλά δεν υπήρξε καμία αντίδραση ικανή να επηρεάσει πραγματικά τη συμπεριφορά του Παντοβάνη. Δεν εφαρμόστηκαν χρονικά όρια ή μέτρα απόστασης. Συνέχισε να ζει εν αναμονή ενός νέου περιστατικού. Η οικογένεια της Αλεσάντρας στη συνέχεια υπέβαλε μήνυση κατά των αρχών επιβολής του νόμου. Οι συγγενείς υποστήριξαν ότι η τραγωδία θα μπορούσε να έχει αποφευχθεί. Λογικά, τα σημάδια της κλιμάκωσης ήταν παρόντα. Η φύση της παρενόχλησης άλλαξε από παρεμβατική συμπεριφορά σε ανοιχτή πίεση. Η συμπεριφορά του Παντοβάνη ήταν συστηματική και επικίνδυνη, αλλά δεν υπήρξε κατάλληλη αντίδραση σε επίπεδο διοικητικών αποφάσεων. Στις 20 Αυγούστου 2022, 3 ημέρες πριν από την τραγωδία, ο Τζοβάνι Παντοβάνη συνέταξε ένα κατάλογο. Το έγγραφο βρέθηκε στο τηλέφωνό του με τη μορφή σημειώματος. Απαριθμούσε συγκεκριμένα αντικείμενα, μονοτική ταινία, σφυρί, σχοινιά ή χειροπέδες. Έγραψε επίσης οδηγίες. Προσποιήσου μια συνομιλία με την Αλεσάντρα. Πείσε την να τον καλέσει στο σπίτι της. Φέρε ό,τι χρειάζεσαι. Τα αρχεία αυτά δεν άφησαν καμία αμφιβολία για τις προθέσεις και το επίπεδο προετοιμασίας. Οι ενέργειες δεν ήταν αυθόρμητες. Είχε μελετήσει προσεκτικά τις λεπτομέρειες. Ο σχεδιασμός συνοδεύτηκε από δράση. Στις 21 Αυγούστου, ο Παντοβάνη έφυγε από τη Σικελία, όπου βρισκόταν για υποθέσεις ποδοσφαίρου, και πήγε στην Πολώνια με το πρόσχημα προσωπικών περιστάσεων. Έφτασε στις 22 Αυγούστου. Αυτό επιβεβαιώνεται από τα δρομολόγια και τις ώρες άφιξης. Δεν ενημέρωσε την Αλεσάντρα για την άφιξή του. Οι ενέργειές του ήταν κρυφές, υποδεικνύοντας μια προσχεδιασμένη επίθεση. Αφού έφτασε, ο Παντοβάνη έκρυψε το σφυρί στους θάμνους κοντά στο σπίτι της Αλεσάνδρας. Προηγουμένως, είχε επιλέξει ένα απομονωμένο μέρος στο συγκρότημα διαμερισμάτων. Το όπλο του εγκλήματος είχε τοποθετηθεί έτσι ώστε να μπορεί να ανακτηθεί γρήγορα σε ανύποπτο χρόνο. Αυτή η λεπτομέρεια επιβεβαιώνει την ύπαρξη ενός προκαθορισμού. Καταγράφεται επίσης ότι ανέβηκε στην οροφή του κτηρίου για να παρακολουθήσει την άφιξη της γυναίκας. Αυτό έγινε λίγο πριν από την τραγωδία. Μια καταχώρηση στο ηλεκτρονικό ημερολόγιο του Παντοβάνη τράβηξε την ιδιαίτερη προσοχή των ερευνητών. Για τις 20 Ιουλίου έγραψε «Θα τη σκοτώσω γιατί με σκότωσε ηθικά». Συνέχισε να ισχυρίζεται ότι ήταν το θύμα και ότι η Αλεσάντρα φέρεται να τον χρησιμοποιούσε και να τον έκανε να φαίνεται τρελός. Στο κείμενο δικαιολόγησε την πρόθεσή του και ανέφερε ότι αντιλαμβανόταν τις συνέπειες. «Ξέρω ότι θα καταλήξω στη φυλακή. Αυτή η καταγραφή θα εξηγήσει στην αστυνομία τι μου έκαναν». Το περιεχόμενο δείχνει ότι η απόφαση για τη δολοφονία είχε ληφθεί εκ των προτέρων και ο φόνος είχε σχεδιαστεί ως ένας τρόπος για να ανακτήσει τον έλεγχο. Το πρωί της 23ης Αυγούστου 2022, ο Τζιοβάνι Παντοβάνη βρισκόταν ήδη στην Πολώνια. Είχε φτάσει την προηγούμενη μέρα και δεν είχε ενημερώσει κανέναν για την άφιξή του. Το βράδυ, γύρω στις 9, η Αλεσάντρα περπάτησε μέχρι την είσοδο του σπιτιού. Μιλούσε στο τηλέφωνο με την αδερφή της. Εκείνη τη στιγμή ο Παντοβάνη, ο οποίος παρακολουθούσε την είσοδο, άρχισε να ενεργεί. Από εκείνη τη στιγμή και μετά τα γεγονότα εξελίχθηκαν με ταχύς ρυθμούς. Καθώς η Αλεσάντρα πλησίαζε στην είσοδο, ο Παντοβάνη πλησίασε. Βρέθηκε δίπλα της μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Η μάρτυρας, η αδερφή της, με την οποία μιλούσε στο τηλέφωνο εκείνη την ώρα, άκουσε μια ξαφνική αλλαγή στη φωνή της, συνοδευόμενη από ήχους πάλης. Σύμφωνα με τις καταγραφές της συνομιλίας και τις μαρτυρίες των αυτοπτών μαρτύρων, η γυναίκα προσπάθησε να αμυνθεί, αλλά η επίθεση ήταν απροσδόκητη και επιθετική. Ο Παντοβάνη έβγαλε ένα σφυρί και έκανε μία σειρά από χτυπήματα στο κεφάλι. Το πρώτο χτύπημα ήταν τόσο δυνατό που το μεταλλικό μέρος του εργαλείου έσπασε. Όταν το σφυρί απέτυχε, συνέχισε την επίθεση με τις βρωθιές του. Τη χτύπησε στο κεφάλι και στο σώμα. Στη συνέχεια άρπαξε έναν βαρύ πάγκο από σφυρίλατο σίδερο που βρισκόταν κοντά στην είσοδο και τον χρησιμοποίησε ως όπλο. Χρησιμοποίησε τον πάγκο για να της επιφέρει αρκετά ακόμη χτυπήματα, ολοκληρώνοντας την επίθεση με ιδιαίτερη βιαιότητα. Σύμφωνα με τα αποτελέσματα της ιατροδικαστικής εξέτασης, υπήρχαν τουλάχιστον 20 τραύματα στο σώμα, σημαντικό μέρος των οποίων αποδείχθηκε θανατηφόρο. Τα τραύματα κάλυπταν το κρανίο, τον θώρακα και τα άκρα. Υπήρχαν πολλαπλά κατάγματα και ίχνη σύρσιμου στο έδαφος. Παρά το θόρυβο, τις φωνές και την προσοχή των γειτόνων, ο Παντοβάνη δεν προσπάθησε να διαφύγει. Παρέμεινε εκεί που βρισκόταν. Όταν έφτασε η αστυνομία, καθόταν κοντά στην είσοδο. Σύμφωνα με τη μαρτυρία τους, ήταν ήρεμος και δεν έδειχνε σημάδια ταραχής ή πανικού. Στην ερώτησή τους απάντησε «Είναι καλό που ήρθατε».
Κατά τη στιγμή της κράτησης δεν προέβαλε καμία αντίσταση. Η συμπεριφορά του αξιολογήθηκε ως πλήρως συνειδητοποιημένη. Η Αλεσάνδρα μεταφέρθηκε εσπευσμένα σε κοντινό νοσοκομείο σε κρίσιμη κατάσταση, όμως οι προσπάθειες των γιατρών απέτυχαν. Πέθανε λίγα λεπτά μετά την άφιξή της. Η φύση των τραυμάτων, ο αριθμός τους και η δύναμη των χτυπημάτων επέτρεψαν να χαρακτηριστεί η πράξη του Παντοβάνη ως δολοφονία με ιδιαίτερη σκληρότητα. Δεν έκανε καμία προσπάθεια να φύγει, να κρύψει τα ίχνη του ή να περάσει το περιστατικό ως ατύχημα. Όλα έδειχναν ότι πρόκειτο για ένα σκόπιμο και προσχεδιασμένο έγκλημα. Μετά τη σύλληψή του, ο Τζιοβάνι Παντοβάνη τοποθετήθηκε σε ψυχιατρικό ίδρυμα. Εκεί δεν έδειξε καμία μεταμέλεια ή λύπη. Κατά την πρώτη ανάκριση, άσκησε το δικαίωμά του να μην καταθέσει. Αργότερα, στο πλαίσιο της έρευνας, προέβησε διάφορες αυθόρμητες δηλώσεις με τις οποίες προσπάθησε να μεταθέσει την ευθύνη στην Αλεσάνδρα. Ισχυρίστηκε ότι αισθανόταν προδομένος και ηθικά κατεστραμμένος και ως εκ τούτου ενήργησε υπό την επίρρεια ισχυρών συναισθημάτων. Η έρευνα κατέδειξε ότι είχε προετοιμαστεί εκ των προτέρων για το αδίκημα. Ωστόσο, η υπεράσπιση του Παντοβάνη επέμεινε σε ψυχιατρική αξιολόγηση. Η δίκη εξέτασε πιθανές διανοητικές αποκλίσεις συμπεριλαμβανομένων παρανοϊκών χαρακτηριστικών. Ωστόσο, οι εμπειρογνώμονες κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι ο κατηγορούμενος ήταν σε θέση να κατανοήσει την ουσία των πράξεών του και να ελέγξει τη συμπεριφορά του. Αυτό απέκλεισε την πιθανότητα διαπίστωσης παραφροσύνης. Πριν από την ανακοίνωση της ετυμηγορίας, ο Παντοβάνη έκανε μια δήλωση. Σύμφωνα με τον ίδιο, ένιωθε ότι ζούσε έναν εφιάλτη. Πρόσθεσε ότι αν το δικαστήριο τον θεωρούσε λογικό, του άξιζε η θανατική ποινή. Μίλησε για τον εαυτό του ως χαμένο άτομο και προσπάθησε να παρουσιάσει το αδίκημα ως συνέπεια ψυχολογικής πίεσης από την αποθανούσα. Το δικαστήριο δεν δέχτηκε αυτό το επιχείρημα. Οι περιστάσεις της υπόθεσης, το επίπεδο σχεδιασμού, οι ημερολογιακές εγγραφές και η συμπεριφορά μετά την επίθεση έριχναν πλήρη επίγνωση. Η προσπάθεια να κατηγορηθεί το θύμα για ηθική αισχρότητα φαινόταν αβάσιμη. Το δικαστήριο διαπίστωσε ότι οι πράξεις του Παντοβάνη υποκινούνταν από παθολογική ζήλια και επιθυμία ανάκτησης του ελέγχου και όχι από ψυχική κατάρρευση. Η εξήγησή του κρίθηκε ότι ήταν μια προσπάθεια να δικαιολογήσει μια προσχεδιασμένη, αξιόπινη πράξη. Μετά το θάνατο της Αλεσάνδρα Ματεούτσι, ο χώρος του διαδικτύου έγινε μια νέα αρένα επιθετικότητας. Εκατοντάδες σχόλια εμφανίστηκαν κάτω από την είδηση για το έγκλημα, μεταθέτοντας την ευθύνη στο θύμα. Η γυναίκα κατηγορήθηκε για την προκλητική εμφάνισή της, το στυλ του ντυσίματός της και τη διαφορά ηλικίας με τον σύντροφό της. Ορισμένοι χρήστες δικαιολόγησαν το δολοφόνο, λέγοντας ότι κατέρευσε λόγω εξαπάτησης ή ότι ήταν πολύ ευαίσθητος. Το σχόλιο του Ντονατέλο Αλμπέρτι, του περιφερειακού επικεφαλής του Ιταλικού Ερυθρού Σταυρού, είχε ιδιαίτερη απήχηση. Έγραψε ότι ήταν σαφές από την εμφάνισή της γιατί ζήλευε. Αφού την επέκρινε, πρόσθεσε ότι οι γυναίκες θα έπρεπε να συμπεριφέρονται πιο σεμνά όπως οι γιαγιάδες μας. Οι δηλώσεις αυτές προκάλεσαν ευρεία κατακραυγή, οπότε ο Αλμπέρτι απομακρύνθηκε από τη θέση του. Η οικογένεια του θύματος κατέθεσε συλλογική καταγγελία κατά των 25 συντακτών των πιο επιθετικών αναρτήσεων. Η εισαγγελία της Μπολόνιας ξεκίνησε μια σπάνια έρευνα για διαδικτυακή ρητορική μίσους. Η δημόσια συζήτηση έχει μετατραπεί σε μια νέα μορφή βίας. Ήδη μεταθανάτια. Στις 12 Φεβρουαρίου 2024, ο Τζιοβάνι Παντοβάνη κρίθηκε ένοχος για την καταδίωξη και τη δολοφονία της Αλεσάνδρα Ματεούτζι. Το δικαστήριο τον καταδίκασε σε ισόβια κάθερξη, αναγνωρίζοντας τις επιβαρυντικές περιστάσεις της προμελέτης, της σκληρότητας και της έλλειψης μεταμέλειας. Το δικαστήριο έλαβε επίσης υπόψη προηγούμενες παρενοχλήσεις και χειραγώγηση. Ταυτόχρονα ελήφθη απόφαση σε μια υπόθεση κυβερνοεπίθεσης. Σε βάρος 25 χρηστών ασκήθηκε ποινική δίωξη. Το δεδικασμένο ήταν ένα σημαντικό βήμα για την προστασία των θυμάτων μεταθανάτιας ψηφιακής κακοποίησης. Η παθολογική ζήλια είναι μια κατάσταση κατά την οποία ένα άτομο είναι αδικαιολόγητα πεπισμένο για την απιστία του συντρόφου του. Ο Τζιοβάνι Παντοβάνη παρουσίασε τυπικά σημάδια: απόλυτος έλεγχος, κατηγορίες, εισβολή στον προσωπικό χώρο, επιθετικότητα όταν προσπαθεί να αποστασιοποιηθεί. Σε αντίθεση με τη φυσιολογική ζήλια, η παθολογική ζήλια συνοδεύεται από αιμονές, απώλεια της σύνδεσης με την πραγματικότητα και αδυναμία κριτικής αξιολόγησης. Σε σοβαρές μορφές οδηγεί σε βία και φόνο.
Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε η δουλειά μου, εγγραφείτε στο κανάλι. Σας συνιστώ επίσης να παρακολουθήσετε άλλες εξίσου σοκαριστικές ιστορίες. Κάντε κλικ τώρα. Τα λέμε σύντομα.